Έκθεση αυτοκινήτων, παρακαλώ. Δικό σου. Μάλιστα. Ναι. Ναι, εδώ θα είμαι. Τι έγινε πάλι? Μάλιστα. Σε πόση ώρα? Ναι, εδώ θα σε περιμένω. Έγινε. Πάλι αυτή. Για το Λεωνίδα με θέλει. Τι σε θέλει? Κάτι για τους βαθμούς του. Και γιατί δεν σου τους λέει από το τηλέφωνο? Ξέρω εγώ. Θα σου πω εγώ γιατί. Γιατί χρησιμοποιεί το Λεωνίδα σαν πρόσχημα για να έρχεται να σε βλέπει. Αφού χρειάζεται τη βοήθειά μου. Μπούρδες. Τη βοήθειά σου την έχει έτσι κι αλλιώς. Τι να σου πει μωρέ για το Λεωνίδα? Δεν ξέρεις εσύ ολόκληρους άντρες τι θα κάνεις με το παιδί σου, θα σου πει αυτή. Δεν μου λες. Ζηλεύεις. Άμα χαθείς, πρέπει να τελειώνει πια αυτή η ιστορία. Δεν μπορούμε να έχουμε τη μέρη συνέχεια μες στα πόδια. Δεν την έχουμε, μαναράκι. Στο υπόσχομαι. Στο υπόσχομαι. Άντε, πήγαινε τώρα σπίτι να ετοιμαστείς. Δηλαδή με διώχνεις. Δεν πάμε στο καζίνο το βράδυ. Θέλεις να φύγω να μείνετε μόνοι σας? Βρε χαζό είσαι. Εγώ για σένα το λέω. Να μου ντυθείς, να μου στολιστείς, να σε βγάλω. Δεν ξέρω πώς θα είμαι το βράδυ. Δεν ξέρω αν θα έχω όρεξη για καζίνο. Α, μου τη χαλάς τώρα. Θα δούμε. Τέλος πάντων, φεύγω για να σας αφήσω μόνος σας όπως θες. Όχι, κάτσε. Όχι, θα φύγω. Βρε κάτσε που σου λέω τώρα, μη σου μπαίνει ιδέες και κουμάλα. Εγώ άλλωστε ήθελα να μην τακτοποιήσω κάτι τιμολόγια. Εσύ μου είπες να φύγω. Άντε πάλι, βρε μωρό μου, στο εξηγώ. Σου λέω ότι στο είπα για να πας να ετοιμαστείς, κατάλαβες. Εξάλλου στο κοπεί χιλιάδες φορές. Δεν θέλω να μου κουράζεις. Τα τιμολόγια, άστα τα φτιάξει λίτσα. Τι την πληρώνει τη λίτσα, δηλαδή. Μωρέ, η λίτσα να φτιάξει τα τιμολόγια. Αυτή είναι στο μυαλό, είναι συνέχεια στους γκόμενους. Αγάπη, τι θα έκανα εγώ αν δεν το είχα αυτό το παιδάκι, Τι θα έκανα, ζυζουνάκι μου γλυκό. Αλλά δεν θέλω να μου κουράζεσαι. 10 λεπτά κήρυγμα. 1-5-10 περνάνε τα λεπτά. Τα μαρτύρια μου έρχονται απανωτά. Ο μπαμπάς φωνάζει, η μαμά μανουριάζει και η γιαγιά. Τους γείτονες με κρανί τρομάζει. Όλοι για το δικό μου μοιάζονται καλό. Μα για τις δουλειές τους τρέχω μόνο εγώ. Το χαρτζηλίκι που έχω ούτε για τσίλες φτάνει. Το πόσες τσίλες όμως δεν λέω γιατί δεν κάνει. Το πρωινό μου πλούσιο σε γάλα με φραπέ. Κορνφλέιξ δημητριακά, μόδα ντεμοντέ. Διήμερη αποβολή έφαγα στο σχολείο. Της γειτονιάς μου έβαψα το ζάχαρο πλαστείο. Των δραστηριοτήτων μου τελευταίο σφύριγμα είναι των γονέων. 10 λεπτά κήρυγμα. Καλημέρα, αγάπη μου. Ναι, γιαγιά. Λεωνιδάκο μου, πρέπει να ακούς τη μάνα σου, αγάπη μου, Ναι, γιαγιά. Η μάνα σου σκοτώνεται για σένα, το ξέρεις αυτό, Ναι, γιαγιά. Αν δεν είχε εσένα, έχεις την εντύπωση ότι η μάνα σου θα ξυπνούσε πρωί-πρωί να πηγαίνει στο γραφείο της. Όχι, γιαγιά. Και εσύ όμως, αγάπη μου, πρέπει να την πονάς και να τη σέβεσαι λιγάκι, Την πονάω, γιαγιά. Πολλές φορές όμως έχεις υπερβολικές απαιτήσεις. Αυτό πρέπει να το παραδεχτείς. Σαν παιδί κι εγώ. Κοίταξε, για παράδειγμα, σου πήρε αυτό το pick-up. Αναρωτήθηκε εσύ, είχε λεφτά να στο πάρει. Πώς το πήρε, τέλος πάντων. Α, γιαγιά, αυτό το εκτιμώ και το σέβομαι. Γι' αυτό και δεν θα τη ζητήσω ξανά τίποτα άλλο. Φέτος. Έπρεπε να της πεις ένα ευχαριστώ. Α, όλα και όλα. Ευχαριστώ, τη είπα. Γιατί, μήπως λέω ότι δεν τη είπα. Όχι, αλλά μου τη είπε, αλλά εγώ εννοώ άλλο ευχαριστώ. Με τον τρόπο, με ένα δικό σου τρόπο. Να βρει έναν τρόπο να τη πει ευχαριστώ. Κατάλαβε. Ας πούμε, για παράδειγμα, να διάβαζε λιγάκι. Για παράδειγμα. Εσύ μπορεί να βρει κάποιον άλλο τρόπο να πει το ευχαριστώ σου, αλλά εγώ λέω για το διάβασμα. Γιατί ξέρει, ευχαριστείτε τόσο πολύ όταν σε βλέπει να διαβάζει, αγάπη μου. Γιαγιά, περάσανε τα 10 λεπτά. Και 10 λεπτά. Τα 10 λεπτά κήρυγμα. Μάνα μου, εγώ δεν σου κάνω κήρυγμα. Εμείς είμαστε φιλαράκια, συζητάμε τώρα. Εντάξει, γιαγιά. Πού πας? Με έπεισες, πάω στο δωμάτιό μου να διαβάσω. Η μαμά πού είναι πρωί-πρωί Σαββατιάτικα? Έχει πάει βόλτα με τη Ζέτα. Μόνες. Μόνης, με ποιον θα πήγαινε? Με τίποτα αγκόμενος. Μην το ξαναπείς. Δεν το ξαναπείς αυτό για τη μάνα σου. Η μάνα σου είναι σοβαρός άνθρωπος. Ο μόνος σκοπός της ζωής της είναι πώς θα σε μεγαλώσει και με τον καλύτερο τρόπο. Δεν μπορώ όλη μέρα να ασχολούμαι με τον Λεωνίδα. Να σου πω κι εγώ κάτι άλλο. Στην αρχαία Σπάρτη, τα αγόρια τα ανελάμβανε κοινωνία μετά τα 12. Δεν είχαν άδικο. Είμαι κι εγώ άνθρωπος. Έχω τις προσωπικές μου ανάγκες. Δεν ξέρω εγώ. Άμα δεν καλύπτεις τις προσωπικές σου ανάγκες, δεν μπορείς να είσαι καλή και σαν μητέρα. Μια κουβέντα είναι να καλύψουμε τις ανάγκες μας. Πώς? Αρκεί να θέλεις. Όλα τα άλλα γίνονται. Ωραία, λοιπόν, τώρα θα φωνάξουμε τον Καρσόνι και θα παραγγείλουμε έναν. Ναι, να παραγγείλουμε. Για να δούμε πώς τον θέλουμε. Πώς τον θέλουμε. Ψηλό. Λεπτό. Λεπτό, βέβαια, λεπτό. Τώρα, μα δεν είναι και πολύ ψηλό, εντάξει, ναι. Με ωραία μάτια, γιατί τα μάτια είναι το σημαντικότερο στο πρόσωπο. Βέβαια, με ωραία μάτια. Αλλά να μην είναι και μητόγκα. Δεν μου λες. Με λαχρινό εξανθό. Να μην είμαστε υπερβολικές. Στην Ελλάδα είμαστε τώρα να ψάχνουμε και για ξανθούς. Στην Ελλάδα είμαστε, αλλά τις προδιαγραφές τις βάζουμε εμείς.
πρώτα και μετά ψάχνουμε αυτό το κοντινότερο. Σωστά. Λοιπόν, μορφωμένο. Έξυπνο. Και με χιούμορ. Δεν μπορώ τους σοβαροφανείς κρυόπολους. Αυτό είναι must, εννοείται. Και τρυφερό. Ναι, μωρέ, να είναι και τρυφερός. Άμα δεν είναι τρυφερός, τι να το κάνεις. Και πιστός όμως. Άμα θέλαμε τις λιμπουδιάριδες, είχαμε και τον Άσο. 2 φορές το ίδιο λάθος, πότε. Κοίτα, και σεμνό θέλω να τον βρεις. Δεν μπορώ αυτούς τους υπερφύαλους. Και γενναιόδωρο. Καλέ, τι σφιχτό. Αν είναι σφιχτός ο άλλος στα λεφτά είναι και στα αισθήματα. Αυτό είναι στάνταρ, το ξέρεις. Ο Άκης. Ποιος Άκης? Ποιος είναι αυτός μαζί του? Καλά, δεν ξέρω. Εγώ μόνο του τον περίμενα. Καλός, Ποια από τις δύο είναι η δικιά σου, η πλάτη? Ελπίζω να μην είναι και αυτός παντρεμένος από τον Άκη. Και άλλη ποια είναι? Η Μέρη δουλεύουν μαζί, δικηγόρους κι αυτοί. Καλή, Μην αρχίσει από τώρα το καμάκι, είναι σοβαρή γυναίκα. Εγώ φταίω αυτές μου την πέφτουν. Μου αρέσει πάντως αυτή η Μέρη, Γιατί ρε, υπάρχει καμιά που να μην σ' αρέσει? Άντε, μάζεψε το pick-up. Δεν μου λες, τον Νίκη τον έχεις? Ναι, ρε, εδώ είναι. Ας σου πω, δεν παίρνουμε κανένα ταξί να πάμε σπίτι μου. Τι λεφτά έχουμε? Γιατί αν είναι πρέπει να πάρουμε και κανένα αξίδι, Έλα, ρε, έχει καβάτζα η μάνα μου. Ρε μαλάκα, θα το καταλάβει άμα της τα πιούμε. Θα κάνω τον τρελό. Πότε θα γυρίσει? Αύριο βράδυ μου είπε. Ρε, να μην έχει και η δικιά μου ένα γκόμενο. Να την παίρνει να φεύγουν εκδρομές τα Σαββατοκύριακα να μ' αφήνουνε μόνο μου. Μεγαλείο θα μου. Ψώνιο! Σόνιο, γιαγιά τι την κάνουνε? Βλέπεις, εγώ έχω και 2 γυναίκες πάνω από το κεφάλι μου. Να σου πω, πώς θα τα καταφέρω να έρθω να μείνω στο σπίτι σου απόψε να είμαστε μόνοι μας? Πες, να σε αφήσει να έρθεις. Σιγά μην μ' αφήσει. Πρίστινος που να υποχωρήσει. Το καλύτερο που έχω να κάνω είναι να τους βρω κανένα γκόμενο και στις 2. Μόνο έτσι θα μ' αφήσουν ήσυχο. Δύσκολο. Θα περιμένουμε στην τρίτη χιλιετία και αν. Απόψε τι κάνουμε, θα πάμε? Βέβαια. Γιαγιά! Γιαγιά! Γιαγιάκα! Έλα να σου πω λίγο. Να μωρέ γιαγιά, μπάφιασα εδώ με το διάβασμα και λέω να πάμε τον Τέλη να κάνουμε καμιά βόλτα, να πάρουμε λίγο αέρα. Να πάτε, αγάπη μου, να πάτε. Μην αργήσετε όμως, Όχι, αφού έχω διάβασμα εδώ. Γεια σου, Τέλη. Γεια. Πέρα και η γιαγιά. Θα τις βρούμε εύκολα. Η επαφή με τη φύση μετράει. Εγώ τα περισσότερα Σαββατοκύριακα παίρνω το αυτοκίνητο και πηγαίνω εκδρομές. Με το αυτοκίνητο δεν μπορείς να χαρείς τη φύση. Πιο συχνά πάω με τη μηχανή. Άσε εγώ πάω μέχρι ένα σημείο και μετά πεζοπορία, Αχ, τι ωραία. Να πάμε κι εμείς καμιά φορά, Θέλετε να το κανονίσουμε για αύριο, κάπου εδώ κοντά. Εγώ δεν ξέρω αν θα μπορέσω. Πάλι. Τα είπαμε, δεν τα είπαμε. Τέλος πάντων, είναι και ο Πέτρος τώρα μπροστά. Να κανονίσεις να μπορέσεις. Ναι. Εσύ Μέρη, τι λες? Δεν είμαι σίγουρη γιατί... Άμα δεν είσαι εσύ, δεν θα πάει και κανείς μας. Άκη. Κοιτάξτε, για να είμαι ειλικρινής, δεν είναι ακριβώς η Μέρη το πρόβλημά μου. Αυτό το ξέρουμε. Λοιπόν, Μέρη, Θα δούμε. μπορώ να σου πάρω κάποια στιγμή τηλέφωνο να μου πεις τι αποφάσεις τελικά? Βέβαια. Στο καλό. Ακόμα να γυρίσει η Μανούλα. Δεν γύρισε, δεν βλέπεις. Με κανένα γκόμενο θα είναι. Τι είναι αυτά που λες, παιδί μου. Απλώς πήγε στο μαγαζιά και καθυστέρησε να έρθει. Ναι, σου λέω. Κατέβασε τα πόδια σου, παιδί μου, από το καναπέ. Έλα, γιαγιά. Έλα, ρε παιδί μου. Έλα, και ανησυχήσαμε. Πού ήσουν? Πού θες να ήμουν δηλαδή? Στα μαγαζιά ήμουν. Είδες, στα μαγαζιά ήταν. Τι σου λέγα? Α, δεν ήσουν με τον γκόμενο. Γκόμενο, δεν μου λες, διάβασες εσύ? Ναι. Πήγαινε αμέσως να στρωθείς. Γιατί? Γιατί τη Δευτέρα έχεις διαγώνισμα, γι' αυτό. Το κυρία από σήμερα θα διαβάσω. Γιατί από πότε θα διαβάσεις? Έχει ο Θεός. Όχι σήμερα. Σήμερα που είμαι κι εγώ εδώ, να σε ελέγχω. Γιατί αύριο πού θα είμαστε? Έλεγα μήπως πήγαινα καμιά εκδρομούλα. Εκδρομούλα, τι εκδρομούλα? Τίποτα σπουδαίο, κάπου εδώ κοντά. Κοντά, δηλαδή σαν να λέμε μέχρι το Ζάπιο με το μετρό. Όχι τόσο κοντά, μέχρι την μπαρ. Πάρνη, θα πήγαινα στα νιάτα μου. Να πάτε μανουλίτσα μου να ξεσκάσετε, να πάρετε λίγο αέρα, γιατί όλο μέσα στο σπίτι θα μπαφιάσει κι εσύ. Να πάρεις και τη γιαγιά να περάσετε τέλεια. Δεν θα έρθει η γιαγιά, μόνη μου θα πάω. Μόνη σου, όλο μόνο έχει καλέ. Όχι, με τη Ζέτα λέγαμε. Και γιατί δεν παίρνεις και τη γιαγιά? Θα έρθει μια φίλη της Ζέτας, παράξενη, ξέρεις, δεν θέλει καθόλου ξένο κόσμο. Μα καθόλου. Έχει αγοραφοβία. Αγοραφοβία, ξέρεις τι είναι? Φοβάσαι τον πολύ κόσμο. Το πιάνω. Ακριβώς. Δηλαδή 3 άτομα για αυτήν είναι πλήθος. Και πώς τη λένε αυτή τη φίλη της Ζέτας? Έμιλι. Και τι ώρα θα φύγετε αύριο? Πολύ πρωί πρέπει να έχουμε φύγει μέχρι τις 6. Γι' αυτό σου λέω, Μανούλα μου, τώρα που να έρχεσαι κι εσύ, πρέπει να πας και στην εκκλησία. Καλή, τι κάθομαι και λέω τόση ώρα. Δεν μπορώ να φύγω αύριο. Έχω να πάω Καλή, έχω το μνημόσυνο της Θείας της Σούλας. Δεν μπορείς να φας το μνημόσυνο της Θείας της Σούλας. Μήπως πρέπει να έρθω κι εγώ. Παπά, αυτό το απαγορεύω. Δεν θα επιτρέψω να πας σε κανένα μνημόσυνο. Δεν θέλω. Γιατί? Γιατί μου κάνει ψυχολογικό. Εγώ νομίζω ότι η μάνα μου είναι αθάνατη.
Άμα τώρα αρχίσεις και τρέχεις ξαφνικά σε μνημόσυνα και κηδείες, θα νομίζω ότι γερνάς. Δεν με παρατάς ρε που γερνάω. Ακριβώς το αντίθετο λέω. Τώρα που είσαι εσύ νέα και πάνω στις ορμές, πρέπει να βρεις ένα καλό παιδί να φτιάξεις τη ζωή σου. Έλα ρε. Πώς μιλάς έτσι καλά? Για μισό λεπτάκι. Δικό σου το καλό παιδί που λέγαμε. Ποιος κύριος είστε? Δεν ρωτάνε έτσι. Α, ο κύριος Πέτρος. Είσαι εδώ? Ναι, παρακαλώ. Ο γιος μου, ναι. Κάνει αστιάκια. Ναι, δεν ξέρω ακόμα. Ναι, εντάξει, θα είμαι εκεί. Ναι, θα έρθω. Γεια. Ένας πελάτης ήταν από το γραφείο. Πού βρήκε το τηλέφωνο μου, αναρωτιέμαι. Πώς παίρνεις έτσι σαββατιάτικα, κύριε, και ενοχλείς τον κόσμο? Έχει ο άλλος την όρεξή σου, νομίζεις? Αυτός είναι που έχει αγοραφοβία. Τι λες? Η φίλη της Ζέτας έχει αγοραφοβία, η... Έμιλι. Ναι, μπράβο. Ποιος ήταν στο τηλέφωνο, Μέρι? Μα σου είπα. Πελάτης. Πελάτης, πελάτης. Μην κάνεις έτσι, ρε Κικίτσα. Τώρα δεν είπαμε ότι η μαμά πρέπει να βρει ένα καλό παιδί και να φτιάξει τη ζωή της? Τι να κάνει, να φτιάξει τη ζωή της? Η ζωή της είναι μια χαρά φτιαγμένη. Σου λείπει τίποτα, παιδί μου? Α, Κικίτσα, είσαι παροχημένη, τελείωσε. Οι γυναίκες σήμερα πρέπει να έχουν όλες το φιλαράκο τους. Μια γυναίκα όταν δεν έχει το φιλαράκο της, γίνεται ιστερική. Τι λέει, μωρέ, τι λες? Γιατί εγώ που δεν έχω φιλαράκο είμαι ιστερική. Κάποιες φορές ιστεριάζεις κι εσύ. Δεν μπορώ, δεν συζητάω όλα μαζί σας. Φεύγω, πάω να ετοιμάσω το τραπέζι. Τι λες, παιδί μου, που είναι η γιαγιά μου ιστερική? Η γιαγιά μου δεν έχει μόνη της από τα 30 της. Ο παππούς πότε πέθανε? Πριν 5 χρόνια. Ενώ η μανούλα. Ελάτε, αφήστε τις φιλοσοφίες και ελάτε μέσα να φάμε. Να σου πω, μανά, θέλω μια χάρη. Δεν έχω δραχμή. Όχι, ρε παιδί μου, λεφτά. Τώρα για λεφτά σου ζητάω. Κάτι άλλο θέλω. Σαν τι? Θέλω να πάω να κοιμηθώ στον Τέλη σήμερα. Δεν θα είσαι με τα καλά σου. Μόλις είπα να πάω μια εκδρομή, αμέσως να μου το χαλάσεις. Δεν πάω πουθενά. Γιατί να χαλάσεις τώρα εσύ την εκδρομή σου? Για να διαβάσεις. Μα θα διαβάσουμε αύριο πρωί με τον Τέλη. Θα μας προσέχει η μαμά του. Μαμά του. Ναι. Κάτσε να την πάρω ένα τηλέφωνο να τη ρωτήσω. Μα καλά, τώρα δεν μου έχεις εμπιστοσύνη. Ακούμε. Χαίρετε. Βρε, καλώς τον Τέλη. Είδες που σου έλεγα ότι πρέπει να μου έχεις εμπιστοσύνη? Ρώτα τον. Λεωνίδα, μπορώ να σου πω κάτι επιγόντως? Ναι, τώρα, πες της πρώτα τι σου λέγει η μάνα σου για μένα. Α, μου έλεγε ότι είσαι πολύ καλό παιδί και ότι είναι πολύ χαρούμενη που κάνουμε παρέα. Καλά, ναι, βέβαια. Αλλά για σήμερα το βράδυ τι σου έλεγε? Α, μου είπε να κοιμηθώ νωρίς για να σηκωθώ το πρωί και να διαβάσω. Και συμφωνώ μαζί της, ναι. Όχι, ρε, δεν σου έλεγε ότι πρέπει κι εγώ να έρθω στο σπίτι σου για να κοιμηθούμε παρέα και να διαβάσουμε για να το πρωί, γιατί αν είσαι μόνος σου το κολοβαράς. Βέβαια, το ξέχασα αυτό. Να σου πω κάτι επιγόντως, Λεωνίδα, πάμε έξω. Δεν χρειάζεται, τα λέτε και εδώ. Πάω να βοηθήσω τη γιαγιά στην κουζίνα. Να μην λέτε πως είμαι και αδιάκριτη. Ρε εσύ, λες τη μάνα σου αδιάκριτη, σαν δεν το ρέπεσαι, λέω εγώ. Τέλει, δεν το κόβεις το δούλεμα. Μαλάκα, έχεις να το παίζεις. Σε πήρε χαμπάρι. Δεν με χέζεις, λέω εγώ. Άλλο είναι το πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Υπόθεση πάρτι, τζίφος. Γιατί, ρε? Γιατί η μάνα μου το δικό της γίνανε κόλος και ήρθε εδώ τώρα άρον, κατάλαβες. Όχι, ρε. Πάνω που βρήκε η δικιά μου γκόμενο. Βρήκε η μάνα σου γκόμενο, μη μου πει. Έτσι θα σου πω, ρε. Έλα. Αν προσπαθήσω εγώ να τη διώξω σήμερα το βράδυ από το σπίτι, μπορούμε να το κάνουμε εδώ. Έλα, με την κυρακικίτσα τι γίνεται? Θα τη στείλω να κοιμηθεί αλλού. Την ψήνεις κι αυτή? Βέβαια, την ψήνω. Έχω τον τρόπο μου εγώ με την κυρακικίτσα. Και νομίζεις η μάνα σου θα σε αφήσει εδώ πέρα μόνος σου, α? Πολύ αισιόδοξο σε βρίσκω. Θα τη πω ότι θα κοιμηθώ στον μπαμπά μου. Αυτόν θα του πουλήσω άλλο παραμύθι. Τον ψήνεις κι αυτόν, Βέβαια, τι, έχω τον τρόπο μου εγώ. Ναι. Πρόσεχε όμως, μην καούμε, έτσι. Προσέχω. Λοιπόν, Τελεί. Πάω να φάω και καλά να το παίξω καλός γιος, να μην τους μπουν υποψίες. Λοιπόν, εγώ στους άλλους τι ώρα λέω? Ωραία. Ωραία. Έφυγα εγώ, εντάξει. Πήγαινε. Γεια σου, α! Έλα. Ναι, γεια σου Τέλη, γεια σου. Γεια, γεια. Καλό διάβασμα, ναι. Έλα, παιδί μου. Καλέ, τι ωραία είναι αυτό. Γιαγιάκα μου, εσύ το φτιάξες? Ποιος το φτιάξε, τι ερωτήσεις είναι αυτές? Εγώ δεν φτιάχνω τα φαγητά εδώ μέσα. Χρυσοχέρα, γιαγιά μου. Να σου πω, ρε γιαγιά. Ναι, Πόπη, πώς το πήρε που πέθανε η αδερφή της? Πώς θα το πάρει, αγάπη μου? Κάποια στιγμή θα το ξεπεράσει. Τι να κάνουμε, αυτό είναι η ζωή. Ρε γιαγιά, μήπως θα έπρεπε να πας εκεί πέρα απόψε να τη βοηθήσεις με τις ετοιμασίες? Θα πάω. Δεν θα μείνω εκεί. Γυρίσω το βράδυ. Γιατί? Και θα την αφήσεις μόνη της? Α, όχι. Χρειάζεται συμπαράσταση η γυναίκα. Θα πέσει να κοιμηθεί το βράδυ και να βλέπει φιάλτες. Τι είναι συναισθηματικός που είσαι. Μπράβο, λατρείο. Μπράβο, λοιπόν, εγώ δεν το σκέφτηκα αυτό. Εσύ το σκέφτηκες, καμάρι μου. Είδες πώς σκέφτονται τα παιδιά. Και εσένα ποιος θα σε ξυπνήσει το πρωί για να διαβάσεις, άμα λείπει η γιαγιά και εγώ? Τώρα δεν είπαμε ότι θα μείνω στον Τέλη. Όχι, δεν το είπαμε. Πότε το είπαμε? Εγώ πάντως θα
Θα πάω στην Πάπη. Εσύ να πας στην Πόπη. Εγώ θα κάτσω εδώ πέρα για να διαβάσει. Γιατί δεν πρόκειται να γράψει τίποτα στο πρόχειρο. Είδες τώρα πώς με φορτώνεις με τύψεις. Γιατί ρε μαμά το κάνεις αυτό, γιατί. Πάψε πια να ασχολείσαι με μένα. Αισθάνομαι ότι είμαι το πρόβλημα. Είπες κι εσύ να πας μια φορά στη ζωή σου μια εκδρομή. Όχι, παιδάκι μου. Ποιο σου είπα, αγάπη μου, πως είσαι πρόβλημα. Έτσι αισθάνομαι. Νομίζω ότι σου χαλάω τη ζωή. Πήγαινε να διασκεδάσεις να ανακουφιστώ κι εγώ λιγάκι. Τι να ανακουφιστείς. Από τις τύψεις. Μα καλά. Τι σου λέω τόση ώρα. Τι μου λες. Ότι θέλω να μου έχεις εμπιστοσύνη. Ξέρεις τι θέλω να κάνεις σήμερα το βράδυ. Τι παιδί μου, τι. Θέλω να πας να κοιμηθείς στη φίλη σου τη Ζέτα για να ξεκινήσετε άνετα αύριο το πρωί να πάτε στην εκδρομή με τη φίλη σας την Έμιλι. Είσαι τρελό. Λοιπόν, άκουσε με. Εγώ θα πάω να μείνω στον μπαμπά. Για να μην έχεις το άγχος. Καλά, ούτε στον μπαμπά δεν έχεις εμπιστοσύνη. Καλά, εντάξει, θα τον πάρω τηλέφωνο να συνεννοηθούμε. Μπορεί να μην μπορεί ο άνθρωπος. Μπορεί, αυτό είναι σίγουρο. Θα τα κανονίσω εγώ. Δεν καταλαβαίνεις, ρε μωρό μου, τα βαφτίσια του παιδιού τους είναι σπουδαίο γεγονός για αυτούς. Και καλά κάνουν οι άνθρωποι. Εγώ τι φταίω που έχουν αυτή βαφτίσια. Θα πάμε σπίτι, θα κάνεις ένα μπάνιο, θα ντυθείς και θα έρθεις μαζί μου. Μα δεν μ' αρέσουν ρε Βιβί αυτά τα πράγματα. Έλα μωρέ, μία ώρα δεν θα τέξει να δείξει τον ξαδερφό μου πόσο τον εκτιμάς. Μια ώρα. Πόσο κρατάνε τα βαφτίσια. Ρε Βιβί, τη μία ευχέλα, την άλλη βαφτίσια. Στο τέλος θα γιάσει ο άνθρωπος. Τέλος πάντων. Μετά να πάμε για κανένα ψαράκι με τους καναγκαίους. Μετά έχει τραπέζι. Τι τραπέζι. Για τα βαφτίσια, ντε. Τι νόμιζες, ότι ο ξάδερφός μου θα τη βγάλει με μία μπουμπουνιέρα. Εγώ μια χαρά και με την μπουμπουνιέρα. Μ' αρέσει η μπουμπουνιέρα. Δεν μου λες θα έχει το κουφετάκι μέσα σοκολατάκι. Στην εκκλησία δεν θέλεις να πας. Στο τραπέζι δεν θέλεις να πας. Θέλεις να πιστέψω ότι έχεις εμπάθεια με τον ξάδερφό μου. Χειρότερο φαΐ από τους γάμους και τα βαφτίσια δεν πρόκειται να φας πουθενά. Μόνο το φαΐ σε νοιάζει εσένα. Και γιατί ρε παιδί, δηλαδή εγώ τώρα πρέπει να σκατοφάω. Στο τραπέζι δεν πας για το φαΐ, πας για την παρέα. Ποια παρέα, μωρέ. Μόνο τον ξάδερφό σου ξέρω και με αυτόν έχω μια καλή μέρα. Δεν θέλεις να πας, γι' αυτό βρίσκεις του κόσμου τις δικαιολογίες. Γεια σου, Βιβίκα. Καλώς το παλικάρι μας. Λεβέτσο όπως ο πατέρας του. Να σου πω, Λεβέντη, να έρθω να μείνω σήμερα το βράδυ στο σπίτι σου γιατί η μαμά θα πάει σε μια εκδρομή. Καλά είναι και το ρωτάς. Άκου, Βιβί. Ρωτάει το παιδί μου αν μπορεί να έρθει να μείνει σπίτι μου. Λεωνίδα μου, τι ερώτηση είναι αυτή. Το σπίτι μας, σπίτι σου. Όχι, ρε Βιβί, γιατί τις προάλλες μου έλεγε ο μπαμπάς ότι δεν έχετε κρεβάτια και έτσι. Αυτά στα έλεγα ρε, επειδή δεν είχε την άδεια της μάνας σου. Τώρα που η μάνα σου θα πάει εκδρομή δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Απλά είχα κάτι βαφτίσει για να πάω με τη Βιβί. Και τώρα δεν θα πάω. Θα μείνω σπίτι με το γιο μου. Α, όχι! Να πάτε στα βαφτίσια. Μη σας χαλάσω εγώ το βράδυ. Η Βιβί θα πάει, εγώ δεν θα πάω. Ρε πατέρα. Ρε πατέρα. Ναι. Μόνη της θα την αφήσει, παιδί μου. Δεν ξηγείσαι σωστά, δεν ξηγείσαι καθόλου σωστά. Εγώ θα σου μάθω πώς φέρονται στις γυναίκες. Θα πάτε μαζί. Θα πάρεις και τη Βιβίκα μαζί σου. Εγώ μην ανησυχείς, θα πάω να μείνω σε ένα φίλο μου. Τον Τέλικα, λέει, τον θυμάσαι. Λοιπόν, έτσι θα γίνει. Πάει και τελείωσε. Αχ, μωρέ το Χρυσούλη μου, έτσι σου είπε. Έχει πολύ καλή ψυχούλα πάντως. Δεν μου έχει περάσει το μυαλό του μπορεί να σκέφτεται έτσι. Το πρώτο πράγμα που σκέφτονται τα παιδιά είναι να περνάει καλά η μάνα τους, το πρώτο. Αλήθεια. Παιδί μου, γιατί νομίζεις ότι η ψυχολογία του ανθρώπου βασίζεται στα παιδικά χρόνια? Γιατί έτσι όπως είναι το παιδί, εξαρτημένο από τη μάνα του, θέλει να περνάει αυτή καλά για να περνάει και αυτό καλά. Τι θες να πεις, ότι προσαρμόζει το χαρακτήρα του στην ψυχολογία της μάνας του? Βεβαίως. Και κάνει ό,τι μπορεί για να τη στηρίξει. Ωραία, το γάτο, πως κατάλαβε ότι μου αρέσει ο Πέτρος, αμέσως μου πήγε πάσο. Έκανε και διάλεξη στην Κικίτσα, πως καταλαβαίνει δεν πολύ γουστάρει. Στον αέρα τα πιάνουνε. Να κάνουμε ένα τηλέφωνο στον Άσο να δω αν είναι όλα εντάξει. Τι να κάνεις? Απαγορεύεται. Συγγνώμη, το παιδί δεν σου είπε ότι θέλει να του δείξει εμπιστοσύνη? Ναι. Και τι εμπιστοσύνη του δείχνεις μέρη να τηλεφωνήσεις στον Άσο? Έχεις δίκιο. Δεν παίρνω. Ωραία. Και χαλάρωσε κιόλας. Σε λίγο που θα έρθει ο Πέτρος να σε βρει ήρεμη. Μην είσαι σαλταρισμένη. Θα τους πούμε να πάμε σπίτι μου μετά, Όχι, εγώ θα πάω στη Ζέτα, δεν έχει. Εντάξει, πάμε σπίτι μου, μετά παίρνεις τη Ζέτα και φεύγεις και μένω μόνος με τη Μέρη. Ρε φίλε, δεν παίζεσαι. Ακόμα δεν τη γνώρισες τη γυναίκα. Κάνε κρέατη κομματάκι. Δεν θα κάνω τίποτα, μόνο ρομαντικά πράγματα. Πάμε να πάρουμε μια σαμπάνια τώρα. Καλά, η μάνα σου έχει μια κάβα σούπερ. Άστα ρε Τέλη, τα μετράει και η Κίτσα. Δεν βλέπεις που έχουν σημάδια με μπλάνκο? Όχι, ναι, γιατί έτσι? Μετράει τη στάθμη, να μην πιούμε παρακάτω. Είναι φανατική εναντίον του αλκοόλ και εναντίον του καπνίσματος. Και δεν μου λες, θα κάνουμε πάρτι χωρίς ποτό, γίνεται? Όχι ρε Τέλη, θα πιούμε, αλλά με μέτρο, όχι με θύσια και μαλακίες. Τι θα κάνουμε, θα πάμε να αγοράσουμε άλλα? Με τι λεφτά ρε Μαριλένα? Τότε πάμε σπίτι της Δάφνης, θα καβατώσουμε κανένα 2 μπουκαλάκια από την κάβα του πατέρα της και βλέπουμε. Παιδιά, να πάτε εσείς. Εγώ εδώ πέρα έχω δουλειά σοβαρή. Ωραία, πάμε. Θα το εμφανιστώ. Λοιπόν, Τελάκο, γυρνάμε, έτσι. Okay. Γεια σου, Τελή. Γεια.
Έτοιμη και η σαμπάνια, να πάρουμε και τίποτα καναπεδάκια. Τελικά στην σκηνικό, δεν λέω. Δουλειά μου, τι κάνω τόσα χρόνια. Να σου πω. Τη σαμπάνια ζεστή θα την πιούμε. Όχι βέβαια, θα πάμε σπίτι μου να τα βάλουμε πρώτα όλα στο ψυγείο. Έλα, μην γκρινιάζεις, δίπλα είμαστε. Να σου πω, αυτό είναι το σπίτι της Δάφνης. Ναι ρε, έλα πάμε. Περίμενε, δεν θα αργήσω. Κακό αυτό που σταματήσαμε να ληστεύουμε ανθρώπους στο σανσέρ. Βγάζαμε καλά φράγκα. Ναι ρε γαμώτη, πρέπει να ξαναρχίσουμε τελικά. Να σου πω, έχεις καμιά σιδερογροθιά? Παίζει να έχει ξεμείνει μια στη τσάντα μου. Κάτσε να δω. Ας, την επόμενη φορά. Νηστεία σε σανσέρ. Είχανε πιάσει κάποτε έναν. Αφού την γλίτωσα γιατί δεν είχαν μαζί τους σιδερογροθιές. Έχει αλυτέψει πολύ η νεολαία σήμερα. Κανονικά έπρεπε να βγουν έξω οι κλούβες και να τους μαζεύουν. Άλλωστε από τη φάτσα δεν φαίνονται τα κακοπιά στοιχεία. Δεν είναι και όλα τα παιδιά κακοπιά στοιχεία. Έχουμε κι εμείς παιδιά και ξέρουμε. Δεν μιλάω για το δικό σου το παιδί μέρη μου. Αυτά είναι παιδιά άλλων οικογενειών χαμηλής τάξης. Φταίει η κοινωνική πολιτική. Στην ουσία η ίδια η κοινωνία σπρώχνει τα παιδιά αυτά στο έγκλημα και στο περιθώριο. Και οι οικογένειές τους. Αν το παιδί έχει αποβράσματα για γονείς, τι περιμένεις? Δεν αυτά είναι οι συμμορίες, Τα ακούμε στην τηλεόραση, λέμε υπερβολές. Οι υπερβολές. Εγώ σήμερα δεν το χάρω με τα μάτια μου. Πού καταντήσαμε να φοβόμαστε να μπούμε στο σπίτι μας. Μόνο να πέτε στα χέρια μου αυτός ο αλυτάμπορας. Καλό, όλα καλά. Λοιπόν, για να ρωτήσουμε τα κορίτσια μας. Πώς περάσαν σήμερα? Ωραία. Και εδώ. Τα μυγδαλά. Το σατάν. Ζάχαρη. Σου είδα το παράβρασες λίγο, αγάπη μου, ναι. Εδώ, η φανέλα. Ο δίσκος που είναι ο δίσκος? Ο δίσκος. Πού είναι ο δίσκος? Τι, τον ξέχασες? Πάει παλάβωσα, το ξέχασα το δίσκο. Το ξέχασες. Καλά, δεν πειράζει, θα πάω πεταχτώ στο σπίτι. Πεταχτώ στο σπίτι, μη σε νοιάζει. Να σε βάλω σε κόπο τώρα. Όχι, γλυκιά μου, για τη σούλα μας θα λίμουν. Θα πεταχτώ και θα έρθω σε 2 λεπτά. Εντάξει, περιμένω, θα τα έχω έτοιμα. Εντάξει. Union Square. Let's take it back to the LQ. Wave your hands like you just don't care. Let's take it back to the old school. Let's take it to Union Square. Let's take it back to the LQ. Wave your hands like you just don't care. As we keep it going, one time Funk Master Flex, 60 minutes of funk. Yeah, big shout to my girl Monica, you know how you do. Ωραίο πράγμα να γκομενίζουν οι δικοί σου. Σε ξεφορτώνονται. Δεν γίνεται να χωρίσουν και οι δικοί μου. Να μην τους έχω πάνω από το κεφάλι μου. Καλέ θα έρθουν ψυχολογικό. Έχω το ψυχολογικό ήδη, αυτά βαδίζουν. Περαστικά. Ευχαριστώ. Εσείς τι λέτε, θέλετε να μείνετε εδώ σήμερα το βράδυ? Είστε καλά ρε, θα με κάνει μπάρμπεκιου η μάνα μου ρε. Εμένα μπορεί να με κλείσει και σε ίδρυμα. Ρε και να ερχόταν η κυρία Μέρη εδώ, πάρτι που θα κάναμε. Τι πατσίνο ρε, τι λέει ρε. Λοιπόν, θα αλλάξουμε περιβάλλον. Και πού να πάμε? Εγώ προσφέρω το σπίτι μου. Δεν είναι πολύ αργά. Πώς θα ξυπνήσουμε αύριο το πρωί? Το πολύ δεν κοιμόμαστε, απολαμβάνουμε την Ανατολή και ξεκινάμε για την εκδρομούλα μας, Πόσα χρόνια έχω να το ζήσω αυτό. Τέτοια ξεμιασιά. Και σε ποιον το χρωστάς όμως, στο γιο σου που απέτησε να περάσεις ωραία. Εγώ ανυπομονώ να το γνωρίσω. Άκουσα τόσα πολλά απόψε γι' αυτόν.
Ορίστε. Τι? Αφού λείπουν όλοι. Θέλουμε η μουσική. Καλά, καλά έρχομαι. Άραξε ρε μάγκα, τι το πίνεις το ουίσκι αφού σε χαλάει? Ποιος πήρε ουίσκι? Τέλει! Λεωνίδα, σε ζητάνε! Να ψάξουν να με βρούνε. Ρε εσύ, γιαγιά σου ρε! Τέλει, ουισκάκι. Λεωνίδα! Γιαγιάκα μου ήρθες. Έλα ρε γιαγιά να χορέψουμε μαζί, δεν το έχω καημό. Άναψε τα φώτα γρήγορα. Άναψε τα φώτα γρήγορα και κλείσε τη μουσική. Παιδες, ανάψτε τα φώτα ρε. Δεν συμπερίμενα να ξημερώσει. Λεωνίδα, τι γίνεται εδώ? Τι γίνεται εδώ? Νάσο. Μέρη. Πού είναι ο Λεωνίδας? Στον τέλει, δεν στον τέλει. Όχι, μου είπε ότι θα είναι σε σένα. Εμένα μου είπε ότι θα είναι στον τέλει. Και τον άφησες να πάει. Γιατί κακό είναι? Τώρα κατάλαβα τι έχει γίνει. Τι έχει γίνει? Ο γιος σου κάνει πάτη και έχει ξεσηκώσει όλο το Παγκράτη. Μου υπερβολές, υπερβολική όπως πάντα. Εγώ φταίω που τον εμπιστεύτηκα. Σε περιμένει η παρέα σου. Και σένα η δικιά σου. Ζέτα, πάμε. Μάλλον ο Λεωνίδας την έχει κάνει τη ζημιά. Έτσι, μπράβο. Ερμέν, αυτή είναι η καταπληκτική γιαγιά που μας έλεγε. Γεια σας κυρία Κικίτσα. Ω, δικιά μου μανίτσα, είσαι σούπερ, καλά, ο Τέλης και ο Λεωνίδας μας έχουν πει καταπληκτικά πράγματα. Άστα αυτά τώρα, τα λέτε όλα για να με κολακέψετε, παλιόπαιδα. Είδα όμως και τα πτασάκια γεμάτο από τσίγαρα. Ρε εσείς, καπνίζετε. Δεν σας είπα από την αρχή ότι απαγορεύεται το κάπνισμα εδώ μέσα. Και το ποτό. Από την αρχή το είπε ο Λεωνίδας, αλλά το γράψαν όλοι εδώ μέσα. Μπράβο. Όχι, δεν πίναμε. Κάναμε πως πίναμε για να το παίξουμε άντρες. Έλα καλά, κάνετε πως πίνετε για να το παίξετε άντρες. Δεν βλέπετε, δεν παίρνετε παράδειγμα από τον Λεωνίδα και από τον Τέλη που ούτε καπνίζουν ούτε πίνουν και μια χαρά άντρες είναι. Να σου πω, γιαγιάκα. Τώρα δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα από όλα αυτά στη μανούλα, Θα δω. Τι γίνεται εδώ? Τίποτα. Απλώς ξέρεις πως θα πάω εγώ καλά με την νεολαία. Τους μάζεψα εδώ για να τους πω ιστορίες. Λεωνίδα, έλα εδώ. Ναι, μανούλα μου αμέσως. Έλα εδώ, Μακά. Αυτός είναι ο γιος σου. Μαμά, ο κύριος ποιος είναι? Κήρυγμα πατέρας, κήρυγμα και η μάνα. Έρισμα μου δώσαν να γράψω ένα πεάνα. Θα γίνω ένας αλκμάνας. Πριντάρος σε σκύλος, ξεχάστε αυτά που ξέρετε. Εγώ δεν